Δίας. Φεύγουμε σήμερα από το Καστέγιο με το λεωφοριάκι και θα ανέβουμε σε ένα ορεινό χωριό, στη Μορέγια. ¿Qué vista tenemos? Και έχουμε φτάσει λοιπόν στο πιο ψηλό σημείο στη Μορέγια, στο κάστρο της, στην κορυφή. Ένα κάστρο από το 13ο αιώνα. Είχε χτιστεί πάνω σε ερείπια από τους ρωμαϊκούς χρόνους. Αργότερα το είχαν εδώ οι μουσουλμάνοι. Ο Εσίλτ το είχε πάρει πίσω μέχρι που το χάσανε πάλι. Για να φτάσουμε στο 13ο αιώνα που ξαναγύρισε πάλι στους Ισπανούς. Φυσικά αν αξίζει κάτι εδώ πάνω είναι η υπέροχη θέα, αφού η Μορέγια έχει χτιστεί στην ουσία γύρω-γύρω κάτω από το κάστρο. Una cerveza más, aceitunas και cowboy στα ισπανικά.